Γεια σας, θα δούμε λοιπόν εδώ σήμερα κάποιες ερωτήσεις που τέθηκαν από τον κόσμο στα social media. Θα δώσω κάποιες απαντήσεις. Δεν ήταν πολλές ερωτήσεις, η μία όμως έχει μεγάλο θέμα να καλυφθεί και πέρα από αυτό θα καλύψω έτσι και αλλιώς δύο ζητήματα τεχνικής φύσεως σε σχέση με την καμπάνια που ξέρω ότι έχουν ταλαιπωρήσει κόσμο. Θα τα πούμε αυτά τα τεχνικά ζητήματα στο τέλος. Πάμε πρώτα να απαντήσω στις ερωτήσεις. Μου έχουν έρθει κυρίως από το TikTok, για να είμαι ειλικρινής, μόνο από το TikTok. Η μία είναι του Arc Rules, ο οποίος ρωτάει αν αυτή η καμπάνια γίνεται για τη συμμετοχή του κοινού ή για να εντάξουμε κάποιους χαρακτήρες μέσα στο έργο κτλ. Λοιπόν, αυτή η καμπάνια για τον Detective Αλοπό Μυστήρια στο Δάσος, για αυτή την παιδική σειρά animation, γίνεται για να συγκεντρωθούν χρήματα για να πληρωθεί ο Μιράν Τσαλικιάν, ο οποίος είναι συνθέτης και θα μας κάνει την μουσική, την πρωτότυπη μουσική της σειράς. Σε jazz μονοπάτια θα κινηθούμε. Νομίζω κάπως έτσι το λέει και ο ίδιος και στο βίντεο του. Γι' αυτό λοιπόν γίνεται η καμπάνια κατά βάση, ας το πούμε έτσι. Υπάρχουν και άλλοι λόγοι από πίσω, αλλά αυτός που φαίνεται μπροστά, ο οικονομικός στόχος, είναι να συγκεντρώσουμε 1.350 ευρώ, συμπεριλαμβάνονται τα fees της πλατφόρμας του Indiegogo, να τα πάρει ο Μιράν και να συνθέσει χωρίς άλλες περισπάσεις την μουσική του. Πάμε τώρα στη δεύτερη ερώτηση και εδώ έχουμε να βάλουμε πολλά θέματα, γιατί στην ουσία θα ακούσετε την ερώτηση, η απάντηση δεν μπορεί να αφορά κατευθείαν στην ερώτηση. Ρωτάει λοιπόν ο Οδυσσέας Placeholder πώς μπορεί κάποιος να κάνει promote την animated σειρά του μέσα από τα social media. Υποθέτω λοιπόν ότι μιλάει για την Ελλάδα. Αν η ερώτηση αφορά στο εξωτερικό, ακολουθήστε παιδιά τους όρους που βάζουν οι ίδιες οι σελίδες crowdfunding, δίνουν σαφείς οδηγίες και είναι αρκετά πιο εύκολο. Σαφές είναι ότι θα πρέπει να έχετε γνωστούς, να ξέρετε κόσμο στο εξωτερικό μέσω social media, ακόμα καλύτερα διαζώσεις. Πάμε στην Ελλάδα. Εδώ έχουμε να καταθέσουμε και δική μας εμπειρία, που δεν είναι και πολύ καλή και οι λόγοι είναι διάφοροι. Αφενός, το animation στην Ελλάδα είναι ακόμα χαμηλά. Δεν υπάρχει εμπιστοσύνη ότι μπορεί να κάνουν animation στην Ελλάδα και όσοι animators κάνουν κάτι εδώ συνήθως αναγκάζονται και φεύγουν έξω. Αυτό, ας πούμε, εμείς είναι κάτι που θέλουμε να σπάσουμε. Το δεύτερο στοιχείο, το προβληματικό εδώ για τις καμπάνιες μέσω social media, προφανώς crowdfunding, είναι ότι δεν είμαστε και εκπαιδευμένοι οι Έλληνες στην έννοια του crowdfunding. Δεν μπορούμε δηλαδή να καταλάβουμε ότι από αυτό μπορεί να γίνει κάποια δουλειά. Ενδεχομένως για πολύ λίγα πράγματα να πληρώνουν οι Έλληνες, να συνδράμουν σε μια εκστρατεία crowdfunding, αλλά ειδικά σε καλλιτεχνικά και σε τέτοια ζορίζονται πάρα πολύ ακόμα. Εκεί που υπάρχουν βέβαια κλειστές κοινότητες αλλά με έντονη δράση, για παράδειγμα gaming ή ίσως κάποιο κόμικ, εκεί μπορεί να είναι καλύτερα τα πράγματα. Στην κοινότητα του animation είναι πιο ζωρικές οι καταστάσεις. Και όπως σας είπα, έχω κρατήσει κάποιες σημειώσεις για να μην πλατιάσω πάρα πολύ στο συγκεκριμένο θέμα και να πάρει μια κάποια απάντηση ο άνθρωπος και όποιος άλλος θα έχει την απορία αυτή. Καταρχήν θα πρέπει να έχεις, για να κάνεις μια καμπάνια στα social media, ένα πραγματικό δίκτυο. Και αυτό δεν είναι εύκολο. Μιλάμε για πραγματικό δίκτυο, για φυσική παρουσία ανθρώπων γύρω σου, να έχεις μια επαφή με αυτούς, ώστε αυτοί τελικά να μπουν μέσα αυτούς να έχεις στα social media και να σε στηρίξουν οικονομικά και όχι μόνο. Με όποιους άλλους τρόπους θέλεις εσύ η καμπάνια σου να απλωθεί σε έναν κόσμο. Για τα social media θα επιλέξεις να κάνεις τη δουλειά σου με αυτά που δουλεύουν για σένα. Δεν θα πας να ανοίξεις σε όλα. Ας πούμε, εγώ στο Reddit δεν έχω κάνει μια τρύπα στο νερό, προσωπικά μιλώντας. Δεν γνωρίζω το Discord καθόλου. Ενδεχομένως να με βοηθούσε πολύ, αλλά δεν το γνωρίζω. Και διάφορες άλλες πλατφόρμες που μπορεί να δουλέψουν για κάποιους, ειδικά να τις ξέρουν και έχουν ένα κοινό. Αν τις πιάσω εγώ από το μηδέn, θα χάσω χρόνο με αυτές. Εγώ ξέρω, ας πούμε, τα πιο παραδοσιακά. YouTube, Facebook, το TikTok το έμαθα πρόσφατα σχετικά. Και με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Επιλέγεις λοιπόν τις πλατφόρμες εκείνες τις οποίες ο κόσμος έχει κάτι από σένα να λαμβάνει.
γνώση κτλ. Η προεργασία τώρα για μια καμπάνια είναι πολλούς μήνες πριν, δηλαδή δεν ξυπνάς Κυριακή πρωί και λες Δευτέρα αύριο ξεκινάω καμπάνια. Ξεκινάς από αρκετούς μήνες πριν να βλέπεις τι κόσμο έχεις στα social media και σε πραγματικές συνθήκες. Αρχίζεις και φτιάχνεις το δίκτυό σου όσο το δυνατό καλύτερο. Δεν σημαίνει ότι θα φτιάξεις δίκτυο και θα πετύχει η καμπάνια σου. Είναι όμως απαραίτητη προϋπόθεση. Φτιάχνεις λοιπόν ένα δίκτυο και αρχίζεις σιγά σιγά να ενημερώνεις ότι παιδιά θα έρθει αυτό. Θα σου έλεγα 3 με 4 μήνες πριν, για την Ελλάδα ίσως και λίγο παραπάνω, να το προετοιμάζεις σιγά σιγά, μην το φορτώσεις αμέσως, το προετοιμάζεις σιγά σιγά και το δίνει και ενημερώνεις ότι ξέρεις ότι τότε θα ξεκινήσει πια η καμπάνια και θα χρειάζομαι τη βοήθειά σας από τότε και έπειτα. Ιδανικό, δύσκολο αλλά ιδανικό, δύσκολο για μένα τουλάχιστον. Είπαμε, η κοινότητα του animation είναι λίγο ζώρικη στην Ελλάδα, είναι περίεργα τα πράγματα. Ιδανικό λοιπόν είναι να έχεις μια ομάδα που θα δουλέψει μαζί σου για την καμπάνια. Και δεν αναφέρομαι μόνο στους δημιουργούς, που και αυτούς αν μπορείς να τους έχεις είναι σαφώς πάρα πολύ καλό. Αλλά θέλεις ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να τρέξουν, ας πούμε, να πάνε κάπου σε μια εταιρεία που μπορεί να έχουν μια επαφή για να πάρουν λεφτά. Πολύ δύσκολο, θα το αναλύσω παρακάτω. Κάποιος ο οποίος θα είναι ενδεχομένως μόνο για τα social media, να κάνει δουλειά μόνο εκεί. Κάποιος ο οποίος θα είναι απασχολημένος με το να ενημερώνει τον τύπο, press, δελτία τύπου κτλ. Κάποιος ο οποίος μπορεί να τον βάλετε να σας κάνει τις βιντεοσκοπήσεις, να είναι μόνο για αυτό το κομμάτι της δουλειάς δικό του. Κάποιος ο οποίος θα βλέπει τι γίνεται με τα οικονομικά και θα σας ενημερώνει, να μην ασχολείστε με αυτό και έχετε το άγχος το συγκεκριμένο και τι πρέπει να αλλάξετε, ας πούμε, σε τέτοιο. Είναι και αυτό δύσκολο, γιατί θα πρέπει αυτές οι μέρες που θα διαρκεί η καμπάνια σου στα social media θα είναι λίγο κόλαση και ειδικά για το animation. Αυτό που έλεγα τώρα πριν, μην περιμένεις γενικά από τις εταιρείες ότι θα σου δώσουν λεφτά μόνο στην περίπτωση που έχεις κάποιον γνωστό μέσα ο οποίος θα το κάνει για λόγους προσωπικούς. Δεν δίνουν λεφτά οι εταιρείες για κάποιον που δεν γνωρίζουν και δεν είναι γνωστός ώστε να έχουν λαμβάνει κάτι πίσω σε διαφήμιση. Θα σου έλεγα δηλαδή μην χάσεις καθόλου χρόνο με αυτές. Τώρα, πάμε σε ένα κομμάτι στο οποίο πάσχουμε στην Ελλάδα, στον χώρο του crowdfunding γενικά, το οποίο όμως θα πρέπει να λύσεις. Αν μπορέσεις, που μπορεί να μην μπορέσεις, μη σε απογοητεύσει. Προχώρα με άλλους τρόπους. Πρέπει να πείσεις όσο το δυνατό περισσότερο κόσμο να καταλάβει την αναγκαιότητα του να βάλει έστω λίγα χρήματα, έστω 1 ευρώ, 2 ευρώ, 3, 5, δεν ξέρω πόσο μπορεί να δώσει ο καθένας, με το που ξεκινάει η καμπάνια. Γιατί έχει μεγάλη σημασία για την κάθε πλατφόρμα να δει ότι μπαίνει κόσμος και βάζει έστω λίγα χρήματα. Αλλιώς θα σε αντιμετωπίσει μια πλατφόρμα crowdfunding, ό,τι και να γίνει στα social media, όσα likes και να μαζέψεις, όσα σχόλια και να σου κάνουν. Αν αυτός ο κόσμος δεν πάει στην πλατφόρμα να βάλει χρήματα, η πλατφόρμα θα σε ρίξει στο ranking. Και αυτό σημαίνει ότι δεν θα μπορέσεις να βρεις έναν κόσμο που ενδεχομένως να στον χάριζε. Σε αυτή την καμπάνια που κάναμε, επειδή ξεκινήσαμε αρκετά δυνατά, μας πήγε ψηλά το trending της υποκατηγορίας στην οποία είμαστε. Μετά όμως ο κόσμος θεώρησε ότι okay, δεν πρέπει να δώσουμε άλλα χρήματα, άστον τώρα, άλλη φορά, και έχει πέσει η θέση μας σε αυτό το ranking. Είναι σημαντικό να τους πείσεις ότι αυτό που θα βάλετε, το 5 ευρώ, έχει μεγάλη σημασία γιατί θα μας σηκώσει πιο ψηλά, γιατί θα δουν ότι 1, 2, 3, 5, 10 άνθρωποι δίνουν από λίγα χρήματα, αν μπορούν να δώσουν και περισσότερα σαφώς είναι καλύτερο, αλλά δίνουν και έχει κίνηση η συγκεκριμένη καμπάνια. Θα τη σηκώσουν ψηλά. Τι άλλο θα μπορούσαμε να πούμε για αυτό? Να είσαι έτοιμος γενικά για πάρα πολλή δουλειά και η ομάδα σου αν είναι μέσα, γιατί όλο το διάστημα από την πρώτη στιγμή που ξεκινάει η καμπάνια μέχρι και τη στιγμή που θα τελειώσει θα πρέπει να μην κάνετε σχεδόν τίποτα άλλο. Οπότε θα πρέπει να βρείτε και ένα καλό χρόνο για να το κάνετε αυτό. Θα πρέπει να υπολογίζετε πότε μπορεί περίπου να έχει κάποια χρήματα ο κόσμος, να ρωτήσετε κιόλας τον κόσμο πότε περίπου πιστεύει ότι θα έχει και κάποια χρήματα να περισσεύουν για να τα δώσει στην καμπάνια σας. Αλλά εκείνες τις ημέρες δεν θα μπορείς να κάνεις σχεδόν τίποτα άλλο.
θα πρέπει να στηριχθείς κάποια πράγματα, αν θέλεις να πετύχει η καμπάνια σου ή τουλάχιστον να προσεγγίσει τον στόχο σου. Αυτά ελπίζω να σας κάλυψα. Πάμε τώρα να δούμε όμως τα πρακτικά ζητήματα. Τώρα θα γυρίσω προς τον υπολογιστή, αλλά θα σας δώσω με screenshot τι ακριβώς θα κάνουμε. Λοιπόν, τα τεχνικά ζητήματα είναι στην καμπάνια. 2. 1. Υπάρχει κόσμος ο οποίος δεν θέλει ντε και καλά να πάρει κάποιο perk μαζί με την καμπάνια. Θέλει απλώς να συμβάλλει οικονομικά. Θα πάει λοιπόν, αφού μπει στην σελίδα της καμπάνιας, θα επιλέξει το Pick Your Perk. Αφού το επιλέξει θα το ανοίξει ένα παράθυρο, όπου μπορεί να κάνει ένα απλό contribution, να δώσει απλώς κάποια χρήματα ως συνεισφορά, χωρίς τίποτα άλλο. Εδώ πάνω συμπληρώνει το ποσό που θέλει και continue για να τον πάει μετά στα checkout κτλ. Βέβαια μπορεί από εδώ να πάει, αν θέλει, και στα perks. Αν τελικά αποφασίσει ότι θέλει και το αντίδωρο, ας το πούμε έτσι. Αν ξέρει σίγουρα ότι θα πάει στα perks, μπορεί να πάει κατευθείαν εδώ στο κομμάτι τους και να επιλέξει αυτό που του πάει καλύτερα. Το ένα λοιπόν είναι αυτό. Έστω τώρα ότι κάποιος επιλέγει ένα perk, οποιοδήποτε, εγώ θα πάω στο 1 ευρώ και πάει να πληρώσει. Θα τον στείλουμε εδώ, μόλις φτάσει εδώ λοιπόν, όχι ας πάμε σε ένα μικρό, όχι, μπορεί να το έχει και αυτό, για να δω. Ναι, αφού λοιπόν πατήσει checkout, εδώ θα έχει το ποσό που θα πληρώσει. Από κάτω όμως θα πρέπει να προσέξει ότι υπάρχει αυτό εδώ το Indiegogo tip. Το Indiegogo το βάζει μόνιμα αυτό. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει. Υποτίθεται ότι τα χρήματα αυτά είναι extra για να προχωρήσει ακόμα περισσότερο τις υπηρεσίες που προσφέρει, τις οποίες όμως θα τις πληρώσουμε εμείς μέσω των fees που έχουμε προϋπολογίσει για την καμπάνια. Αυτό λοιπόν εδώ, βλέπετε ότι εμένα μου το έχει βγάλει αυτόματα, ανάλογα με το ποσό που παίρνει κάποιος στα perks, αυξάνει και αυτό. Εδώ λοιπόν μου έχει βάλει 4 ευρώ το tip και 1 ευρώ που έχω επιλέξει εγώ για contribution, στο σύνολο πάμε 5 ευρώ. Πάω λοιπόν στο drop down, επιλέγω other amount και το αφήνω κενό. Και κατόπιν προχωράμε στα υπόλοιπα. Αν έχετε τώρα κάποιες ερωτήσεις από εδώ και πέρα για αυτά τα ζητήματα ή για κάτι επιπλέον που σας προέκυψε από όλα όσα ακούσατε, γράφτε στα σχόλια. Απλώς να ξέρετε ότι αν είναι να ξανακάνουμε κάποιο τέτοιο βίντεο, τέτοιου τύπου, να απαντάμε δηλαδή για απορίες σχετικές με την καμπάνια, θα χρειαστούν κάποιες μέρες, θα χρειαστεί ένα χρονικό διάστημα. Ελπίζω να σας κάλυψα πάντως με αυτά τα θέματα. Περιμένουμε τη συνεισφορά σας στην καμπάνια, όπως καταλαβαίνετε. Πλέον δεν μας ενδιαφέρει σε αυτή τη φάση τόσο πολύ το να κοινοποιηθεί. Μας ενδιαφέρει όσοι βλέπετε το βίντεο να συνεισφέρετε. Θέλουμε να ανέβουμε λίγο στο ranking για να μπορέσει να μας δει περισσότερος τρίτος κόσμος, ο οποίος μπορεί να δελεαστεί βλέποντας κίνηση, να πει ότι εδώ κάτι καλό έχουμε και να επιλέξει να μας βοηθήσει και αυτός. Αυτά. Θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα.